Αυτό, φίλοι μου, είναι το μοναστήρι της Παναγίας της Πελεκητής πάνω από τη λίμνη Πλαστήρα. Κτισμένο το μοναστήρι, παιδιά, πραγματικά στην κόψη του Ξηραφιού, στον γκρεμό, αγναντεύοντας την υπέροχη θέα προς τη λίμνη Πλαστήρα. Πελεκητή, γιατί για να φτιαχτεί ο ναός πελέκησαν το βράχο που βλέπετε πίσω μου. Θα εντυπωσιαστείτε σίγουρα από τη θέα και από το μοναστήρι που είναι όλο πέτρινο μέσα στο βράχο. Πραγματικά υπέροχη τοποθεσία, ηρεμεί η ψυχή σου. Συναντήσαμε τον Πάτερ Ιωάννη, ο οποίος είχε βρεθεί εδώ, ένας πραγματικά υπέροχος άνθρωπος. Μας μίλησε με τόση αγάπη για τον ναό, για την περιοχή, για το λειτουργήμά του. Αν βλέπεις πρώτη φορά, σου αρέσουν όμως τα ταξίδια και εξορμήσεις, μην ξεχάσεις να κάνεις follow. Τα λέμε!